Υπήρχε μια εποχή που ήμασταν ευτυχισμένοι. Όλα άλλαξαν στη μάχη της Χαγιαμπούσα. Ο άρχοντας Χορτόρι έπεσε νεκρός και 7 γαμουράι διαλύθηκαν. Για 2 χρόνια ο καθένας περιπλανήθηκε μόνος του. Κάποιοι έχασαν τα πάνω, άλλοι πέσαν στο σκοτάδι. Όλοι χάσαμε κομμάτι του εαυτού μας. Στα 2 χρόνια οι γαμουράι ξανασυναντήθηκαν, όχι σαν αδέρφια, αλλά σαν αντίπαλοι στο πεδίο της μάχης. Οι προσωπικές μας έρηδες μας δίχασαν και τα σπαθιά μας κάναν τα υπόλοιπα. Οι γαμουράι είναι νεκροί, όλοι εκτός από μένα. Τώρα μένω μόνο εγώ να πάρω εκδίκηση. Εγώ, ο τελευταίος γαμουράι. Ήρθε η ώρα, Μιγαμότο. Ώρα να πάρουμε εκδίκηση. Κορένι Σατονέρε.
Βρήκα άρχοντα. Ξέρω επιτέλους που βρίσκεται ο Μιγαμότο Ιουσάσι. Ήταν στο δάσος των ψυχών. Καμία δύναμη δεν θα μπορούσε να τον εντοπίσει εκεί. Οι δικαιολογίες σου έχουν αρχίσει να με κουράζουν, Νεκρομάντη. Γίνεσαι άδικος μαζί μου, Άρχοντα Ονιμάσα. Το ξέρεις πολύ καλά πως οι δυνάμεις μου λειτουργούν μια χαρά. Το έχεις νιώσει καλύτερα από οποιονδήποτε άλλο. Η επιτυχία σου με μένα δεν συγχωρά την αποτυχία σου με τους Γαμουράι. Γιατί κάτι πάει στραβά με αυτούς. Άρχοντά μου, αν ήταν απλά νεκροί, δεν μπορούσα να τους αναστήσω εύκολα. Όσο κι αν προσπάθησα όμως, δεν μπόρεσα να βρω πουθενά τις ψυχές τους. Είναι σαν να έχουν χαθεί ολοκληρωτικά. Το μόνο που μπορώ να υποθέσω, όσο ανόητο ή τρελό κι αν φαίνεται, είναι ότι οι ψυχές των υπόλοιπων Γαμουράι βρίσκονται μέσα στον Μιγαμότο. Και τώρα που τον βρήκες επιτέλους, μπορούμε να προχωρήσουμε. Ώρα να γυρίσει πίσω σε μένα. Στείλε τους Χαφρόνι. Μάλιστα, Άρχοντα. Το ακούσατε αυτό, Γαμουράι? Σύντομα ο αρχηγός σας θα είναι μαζί μας. Σύντομα θα αναστηθείτε. Σύντομα θα πραγματοποιηθεί το θέλημα του αδελφού μου. Αρκετά! Αρκετά. Αρκετά μέσα στο μυαλό μου. Δεν ξέρω πώς ακόμα θα μπορέσω να αντέξω. Για όσο χρειαστεί μέχρι να πάρεις εκδίκηση. Ο δολοφόνος του αρχοντά μας είναι ακόμα ζωντανός. Ο Φωνιάς που δεν είδαμε ποτέ το πρόσωπο του. Ο Άρχοντας μας προκάλεσε στη μάχη της Χαϊρεπούσα. Θυμάσαι εκείνη τη νύχτα, Μιγαμότο? Θυμάσαι το όνομα του εχθρού? Εμπρός, Μιγαμότο. Τέρμα η ανάποδα. Εμπρός ο δρόμος. Ιουσάσι Μιγαμότο. Στη θέση που θα παραδεινόμουν από τώρα. Φαίνονται επικίνδυνοι, Μιγαμότο. Πρόσεχε. Επικίνδυνοι. Τελειώνε γρήγορα αυτός ο Μιγαμότο. Δεν είναι παρά την περισπασμός. Δεν είναι Μιγαμότο. Απάρε κύριε. Να τρέξω, λέει ο ένας. Να παραδοθώ, λέει ο άλλος. Είμαι Γαμουράι.
Δεν κάνω τίποτα από τα δύο. Μια ερώτηση. Εσύ ήσουν ο Αγαμουράι που σκότωσε τον Ασοσύρο το Κασόνι? Τι? Κρίμα. Σακούρα! Παλιοί σύντροφοι και καινούργιοι εχθροί. Ποιοι ήταν αυτοί με ουσία? Τους ήξερες, μην το αρνηθείς. Τους αναγνώρισες. Σιάνγκαν δεν καταρέ. Εσόν το ροντανά. Είχα καλέ. Εσόν το χαϊμούσα. Εσόν το χορτόρισόμα. Εσόν το γαμουράι. Songere de ne atato kiri ekendere tabano songere de rea sondare de ke narata kurne de sanda de kere yokondare ne chare no sonne yokkara takanire te idorne gafronin yokkotorne sere bertakana surana ekkana tere mese Shangar te kenera davara, o kongede davara. O sono la vita, e kender te parasne garda. Shandare ke. Yonko de merite la sana. Yokune se ne vedata comportnere. Yoko no ratta nasere che tudo. To korni chandara. Onda karemene se ne dara. No potono katere se ne kipudo. Yata sangaterni meja korni gamurai. Yotoro kandarese. Yokondo repetes negri gamurai. Tinara kanatore kortor sama. Okando se serignava. Cortori sama incaresni de oto watermano e che ne serde. Io ancora sembra di rivetnana. Io conoro essere al gamurai quando tu sarai penina kafroni. Παρόλο το ματοβαμμένο στο παρελθόν, το θέμα είναι δεν κυνηγάνε εσένα. Κυνηγάνε τον μηγάμο του. Ποια η σύνδεση? Τι θέλουν? Για ούτε τερέκο. Παρόλο το ματοβαμμένο στο παρελθόν, το θέμα είναι δεν κυνηγάνε εσένα. Κυνηγάνε τον μηγάμο του. Ποια η σύνδεση? Τι θέλουν?
Μιγαμότο. Κίσα. Μα πώς? Είμαι σίγουρη ότι έχεις πολλές ερωτήσεις. Φοβάμαι ότι θα μείνεις με την απορία. Δεν έχουμε χρόνο. Τι θες από μένα? Να βοηθήσω. Λίγο, αλλά ουσιαστικά. Όσο μου επιτρέπεται. Τι εννοείς? Αυτοί που σε κυνηγάνε δουλεύουν για τον Ονιμάσα. Τον άνθρωπο που έχεις ορκιστεί να σκοτώσεις. Οι εντολές τους είναι να σε φέρουν πίσω ζωντανό. Ακόμη κι αν παραδοθείς, προσωρινά δεν θα τρέχεις θανάσιμο κίνδυνο. Τότε γιατί είσαι εδώ? Γιατί με βοήθησες? Αν με έπιαναν, θα πήγαινα εκεί που ήθελα εξ αρχής. Ποιος ο λόγος της ανάμειξής σου? Γιατί κάτι επρόκειτο να συμβεί. Κάτι που μπορεί να αλλάξει τη ροή του μέλλοντος. Κάτι που μπορεί να επηρεάσει πολύ περισσότερες ψυχές από αυτές που κουβαλάς μέσα σου. Και αν δεν είσαι σωστά προετοιμασμένος, φοβάμαι για το τι θα έρθει. Αρκετά με τα μισολογακίησα. Τι θες από μένα? Έχω κάτι να σου δώσω, Μιγαμότο. Κάτι που μπορείς να χρησιμοποιήσεις μόνο μια φορά. Αλλά αν το χρησιμοποιήσεις στη σωστή στιγμή, θα κάνει όλη τη διαφορά. Ξυπνήστε! Ξυπνήστε, άχρηστοι! Το αφήσα να σας ξεφύγει! Ανίκαμοι, άχρηστοι! Άιντε! Την τελευταία φορά που σου έδωσα κάτι, παρά την προειδοποίησή μου, με παράκουσες. Με ολέθρια αποτελέσματα. Ελπίζω αυτή τη φορά να αποδειχτείς πιο σοφός, Μιγαμότο. Πλησιάζουν. Πρέπει να φύγω. Αλλά πρώτα... Το ξέρω ότι ο Τόμο είναι μέσα σου. Ποτέ θα τον ευχαρίστησα πραγματικά για όσα έκανε για μένα. Αν τυχόν ξαναπερπατήσει κάποτε πάνω στη γη, δώσω αυτό από εμένα. Νόμιζα ότι εσείς, οι γαμουράοι, δεν παραδίνεστε ποτέ. Θα συνεχίσεις να σπαταλάς τον χρόνο μας για πουλί ακόμα? Μαζέψτε τον. Όλα είναι έτοιμα, αρχοντά. Σύπρα το. Θέλω να δει τι θα συμβεί. Μιγαμότο. Καλά ξυπνητούρια. Καλώς ήρθες, Μιγαμότο. Ξεκίνα.
πήγαν Μιγαμότο? Τι τους έκανες? Δεν με νοιάζει αν πεθάναμε. Και μόνο που σε έχω ξανά αντιμέτωπο μπροστά μου να σου σύρω το κασόνι. Αυτή η ευκαιρία αξίζει να περάσω 1000 διαφορετικές κολάσεις. Μιε μωροτέρο. Μιε κοτόρο. Γαμπουράει εναντίον καφρό. Αυτό θα είναι ενδιαφέρον. Ούτε καν. Ο αγρότης, ο άοπλος και ο ανόητος. Αυτό ήταν το καλύτερο που ήσασταν να κάνετε. Και το χειρότερό μας είναι υπέραρκετο για σένα, Νεφίτσα. Δεν θα τραβήξεις το σπαθί σου, Γαμουράει. Δεν χρειάζομαι το σπαθί μου για να αποταπώ τσιράκι. Χα, νόμιζα και εσύ τσιράκης. Όλοι το νομίζουν. Έτσι την πατάνε. Αυτό το σπαθί που κρατάς. Ήρθε η ώρα να επιστρέψει στα χέρια μου. Ενώνω μωρό. Και κάρε τη δίκη, ρε. Ηλίθιοι! Είμαι νεκρομάντης. Δεν καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Ότι είσαι πάντα η ψυχή του πάρτι. Ψυχές εδώ είσαστε εσείς. Κάτω από τον απόλυτο έλεγχό μου. Να σου σύρω. Μου χρωστάς χρόνια και μου χρωστάς αίμα! Φανέρετε νόρα, κανέρε! Εσώνα και τελερέα! Κανέρε την νίκη στον όρο. Όλα αυτά μπάσταρτε, αλλά και κάτι ακόμα. Κάτι που αναρωτήσει μας θα μπορέσει ποτέ να καταλάβεις! Τι ακαένε! Ήμασταν σύντροφοι κάθαρμα! Ήμασταν άκαμα! Απλό δεν είναι. Δεν ξέρεις ποιος. Τι είναι πραγματικά. Τι?
Δεν είμαι παραχαρακτήρα σε μια ταινία. Δώστε την πραγματική δύναμη ενός νεκρομάτη! Το είδες αυτό, μικρέ? Τέρμα το παιχνίδι. Εγώ δεν έπαιζα μέχρι τώρα. Εσύ όχι. Τι έρο είναι? che ne te però chiamerei. Δικό σου Μιγαμότο. Απάντησέ μου, τι τους έκανες? Ελπίζω αυτή να είναι η σωστή ώρα, Γκέισα. Τι? Σε Μπονζάκουρα. Καγελιώσει. Ήρθε η ώρα.
Φωνιά του Άρχοντα Χορτόρη. Βγάλε τη μάσκα. Θέλω να σε βλέπω στα μάτια που θα παίρνω εκδίκηση. Είσαι σίγουρος ότι θες να το κάνω αυτό, Μιγαμότο? Κλείσου στον άρχοντά σου, Μιγαμότο. Δεν είναι δυνατόν. Είναι κόλπο. Παρέστηση. Είναι αλήθεια, Μιγαμότο. Είναι αλήθεια. Ήταν την εποχή που άνθιζαν τα σάκρα, όταν ο πατέρας έδιωξε τον αδερφό μου. Η αιμονή του με τη μαύρη μαγεία και η χρήση αυτής. Η οικογένεια μας παραλίγο να τιμαστεί εξαιτίας του. Ο πρωτότοκος εξορίστηκε και στους δικούς μου όμως έπεσε το βάρος της εξουσίας. Τα χρόνια πέρασαν. Έγινα ο άρχοντας που έμελε να γίνω με εσάς τους γαμουράι στο πλευρό μου. Όλα ήταν όπως θα έπρεπε να είναι, μέχρι που επέστρεψε. Και μαζί του έφερε ένα σκοτεινό όραμα, μια προφητεία που είχε δει στα χρόνια της περιπλάνησής του. Μια ματιά στο τραγικό πεπρωμένο που θα ερχόταν. Οι 7 γαμουράι θα σε προδώσουν. Οι 7 γαμουράι θα σε σκοτώσουν. Εκείνη τη νύχτα αποφασίσαμε το μέλλον. Θα μπορούσα να σας είχα σκοτώσει όλους το ίδιο βράδυ, αλλά μέσα στα χρόνια είχατε γίνει σύμβολο εξουσίας και δύναμης. Της δικιάς μου. Όχι. Αποφασίστηκε ότι έπρεπε να χάσω πρώτα τα πάντα, προκειμένου να κερδίσω αργότερα αυτά που ήθελα. Η μάχη της Χαγιαμπούσα, το μεγάλο ψέμα. Όντως, πέθανα εκείνη τη μέρα. Αλλά ο νεκρομάντης ήταν έτοιμος να με αναστήσει. Μετά, το μόνο που έμενε ήταν να επαναλάβουμε τη διαδικασία σε καθέναν από εσάς. Μετά την Ανάσταση, ήσασταν πλήρως υπό τον έλεγχο του νεκρομάντη. Κανένας σας δεν θα μπορούσε να με προδώσει. Αλλά σε εκείνο το σημείο, εντελώς απρόβλεπτα, διαλυθήκατε. 2 χρόνια σας ψάχναμε. 2 χρόνια έπρεπε να κρύβομαι από όλους, σαν εξόριστος. Και τελικά, μόνοι σας αλληλοσφαχτήκατε. Μόνοι σας κάνατε αυτό που ήθελα. Κανένας δεν πρόκειται να με σταματήσει. Η ίδια η μοίρα θα υποταχθεί στις ανάγκες μου. Όλα θα είναι όπως πρέπει. Τώρα ξέρεις, Μιγαμότο. Είμαι εδώ. Είμαι μπροστά σου. Μιγαμότο Ιουσάση, νιώθω μέσα σου το πάθος και εκδίκηση. Δεν βλέπεις που οδηγεί. Πρέπει να πάρω εκδίκηση για το θάνατο του αρχοντά μου. Για τον αρχοντά σου ή για εσένα και αυτά που έχασες? Εκδίκηση, Ονιμάσα. Ο άρχοντάς σου είναι ζωντανός και μπροστά σου. Εκδίκηση για ποιον, Μιγαμότο? Για τον άνθρωπο που ήσουν κάποτε. Για τον άρχοντα Χορτόρη που είχα στο μυαλό μου.
ευθύνη για το παρελθόν και το μέλλον. Για το Μπουσίντο. Μπουσίντο. Τι ξέρετε εσείς για το Μπουσίντο? Ο φόβος σας, η αδιαφορία σας, το μίσος σας και η υπεροψία σας. Αυτά ξέρετε, γαμουράι. Αυτά είστε. Χωρίς εμένα διαλυθήκατε. Σκορπιστήκατε. Αδελφός εναντίον αδελφού. Παιδιά ανόητα. Ανδρίκυλα άβουλα. Παρασυρμένα από την ανικανότητά σας. Όχι. Αρνούμε να πεθάνω από σας. Δεν αξίζετε την τιμή. Είμαι ο Χορτόρι Γαμούρε και πεθαίνω περήφανα. Κέλμη! Τώρα! Ποιος είναι ο δειλός ανάμεσά μας? Ποιος σταματάει το χέρι μου από αυτό που πρέπει να γίνει? Δεν είναι θέμα δηλίας. Απλά αναρωτιέμαι αν αυτό είναι που πρέπει να κάνουμε. Αναρωτιέσαι? Μπουσίτο, Καρδάση. Πρέπει να ακολουθήσουμε τον άρχοντά μας. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Αλήθεια, Μεγαμότο? Μπουσίντο. Ξέρουμε πραγματικά τι σημαίνει? Ή μήπως ο άρχοντας Χορτόρι είχε δίκιο σε αυτά που είπε? Είναι ο μόνος τρόπος να ανακτήσουμε την τιμή μας, Καρδάση. Την τιμή μας? Δεν βλέπεις που μας οδήγησε η τιμή? Εγώ συμφωνώ με τον Καρδάση. Όλοι μας θέλουμε κάτι παραπάνω από αυτό.
δεύτερη ευκαιρία. Μια νέα ζωή. Ωραία! Σαν την ιτελέρα Καβασάκη! Μια κάμερα τη νέα! Σκότωσες ήδη ένα κομμάτι του παρελθόντος σου. Είσαι σίγουρος ότι θες να συνεχίσεις? Όσο δεν ξέρεις, δεν είναι αυτός λόγος να συνεχίσεις να υπάρχεις. Είμαστε βέβαιοι ότι θέλουμε να πεθάνουμε. Ίσως ήταν καλύτερα να συνεχίσουμε. Μέχρι να βρούμε το τι πραγματικά θέλει ο καθένας μας. Εσύ, Ούμα Θερμάνο, δεν έχουμε ακούσει ακόμα τη δικιά σου γνώμη για αυτό το θέμα. Τι περιμένεις να πω, Μιγαμότο? Κάνα αστιάκι όπως πάντα να γελάσουμε? Τα πράγματα έχουν σοβαρέψει πάρα πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι ο Χορτόρι είχε δίκιο. Σε όλα όσα είπε. Μερικοί από εμάς θέλουν να ζήσουν. Άλλοι να πεθάνουν ολοκληρωτικά. Αλλά στο τέλος, μόνο ένας πρέπει να διαλέξει για όλους μας. Εσύ πρέπει να επιλέξεις, Μιγαμότο. Μια νέα ζωή. Σε κούνε ρε, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πλέον. Κάποτε ήμουν τόσο σίγουρος για τα πάντα. Αυτό που προτείνει ο Καρντάσι, Μιγαμότο, είναι ένα πολύ πιο δύσκολο μονοπάτι. Αλλά ίσως είναι αυτό που αξίζει πραγματικά. Δεν ξέρω ποιος θα ήταν το πιο σωστό. Αλλά ξέρω όμως ένα πράγμα. Δεν μπορώ να ζω με όλους εσάς στο μυαλό μου πλέον. Ήδη έχει αρχίσει να με επηρεάζει. Και φοβάμαι για το τι θα ακολουθήσει. Ο Νιμάσα βρήκε τρόπο να ανασυθεί. Μπορούμε να βρούμε κι εμείς. Έστω. Έστω, Γαμουράι. Εδώ, στα σύνορα του τέλους μιας εποχής. Εδώ, στην νεογέννητη αυγή ενός αβέβαιου μέλλοντος. Πάμε λοιπόν, για άλλη μια φορά. Εμπρός στο χώρο, στη δόξα. Εμπρός, στο μονοπάτι.